Γεια σας παιδιά, είμαι το GR Gamer και σήμερα θα παίξουμε Castle Clash. Ναι, ξέρω ότι έχω ένα βίντεο μόνο στο κανάλι, αλλά έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Όπως βλέπετε εδώ, εγώ τα gold mine μου είναι τα λεφτά. Ωραία. Τα mana είναι 6 level, 7 και ναι, έχουν αλλάξει λίγο ότι τα όρια είναι 7 level, ναι. Αυτό. Ναι, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Ναι, αυτό, αυτό. Ναι, λοιπόν, αυτό, δεν έχω κάτι άλλο. Πάμε να πάρουμε τα αυγά. Έκανα πολλή δουλειά off camera. Για Dex, λέει, ναι, ωραία. Ζωάκια. Επίσης, αυτό το Little Havoc είναι πολύ γαμάτος. Να ας πούμε, κοιτάξτε τα ζωάκια μου, κάτσε. Που τους έχω βάλει στους παίκτες. Λοιπόν, αυτόν τον έχω βάλει στον Immortep. Ναι. Θα πάρουμε τα βόρα. Ναι ρε φίλε, ναι. Πες να μας δώσει Legend. Μακάρι να μας δώσει Legend. Ωραία. Ναι, και πάμε και εδώ πέρα. Να το πάρουμε. Φυσικά θα κάνουμε πρώτα αυτό. Τα πήραμε. Ωραία. Θα κάνουμε και αυτό το use. Pack V. Δεν νομίζω να μας δώσει Legend, αλλά τέλος. Όχι ρε φίλε, μας έδωσε. Μας έβουσε φίλε, μας έβουσε. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε, άντε γεια. Ναι, μας έβουσε Legend ρε παιδιά, ναι. Τυχερούλης. Αλλά ναι, ο Legend νομίζω δεν είναι και ο καλύτερος. I don't know. Είναι πατήρι όμως και με σπέλια νεύρα. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ στο shop. Όχι shop λέω. Όχι. Πάμε να αφήσουμε πρώτα levels. Το βάλουμε λίγα levels να... Ναι, κατάλαβα, αυτός είναι σαν το Scorpion μοιάζει. Earn skill, earn XP. Ναι. Α, και φύγει και update, σωστά. Ναι. Προβλήματα. Τα προβλήματα, ναι. Κι άλλο achievement. Ναι. Επίσης, να πάρουμε και αυτά τα κλέμμα. Έχω ολοκληρώσει, καφέστε, θα σας δείξω κάτι. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει dungeons, ok. Έχω ολοκληρώσει κάποια dungeons. Τα έχω ολοκληρώσει τα δύο, έχω πάει σε αυτό και στο expert έχω να το έχω τελειώσει αυτό. Πάμε να κάνουμε καμιά μάχη, πόση ώρα γράφω. 3 λεπτά, μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, θα τον βάλουμε τον καινούριο το παίχτη, αλλά στην... ναι, θα το βάλω σε αυτόν. Ωραία, τελείωσε, μπήκε. Δεν το έχω βάλει ζωάκι, αλλά ναι, πάμε, για πάμε. Πάμε για μάχη. Να δούμε τι έχει αυτός. Ναι, νομίζω τον έχουμε άνετα. Ναι παιδιά, τον έχουμε άνετα. Τους barbs δεν τους βάζω γιατί είναι άχρηστοι. Μα το Θεό είναι άχρηστη τελείως. Λοιπόν, αυτός μου σκοτωθεί. Το καινούριο που πήραμε Legend. Μου σκοτωθεί σίγουρα γιατί τον έχω 66 level. Σε όσους βίντεους έχω πόντε. Εντάξει, παλεύονται. Εντάξει, άνετα όχι. Όχι, πεθάνω Thunder God, Ναι. Έλα, ψόχα. Ποιος. Να σου ψώνισω λίγο με Thunder God. Αλλά δεν πειράζει. Θα τον αλλάξω Thunder God, εντάξει, μέχρι να κάνει. Χιλ θα τον αλλάξω. Ναι, αυτό. Λοιπόν, οι Barbarians αυτοί είναι άχρηστοι, να το φεύγω, δηλαδή δεν κάνουν τίποτα. Άρα, ναι. Κάτσε λίγο να βρω resources. Ναι. Ναι.
Θα πάρουμε κάτι, γιατί δεν χρειαζόμαστε ακριβώς τώρα κάτι, αλλά εντάξει. Μόνο ρε φίλε, έχουμε. Λοιπόν, ήθελα κάτι να κάνω level up. Ποιο ήθελα όμως να κάνω level up? Ναι, αυτό ήθελα να κάνω. Αυτό θα τα κάνω level up, γιατί είναι μικρό level. Αλλά ναι. Έχω και speed up, ωραία. Όχι. Speed up. Έλενα. Λοιπόν, παιδιά, ναι, να ξέρετε, θα δείτε ότι δεν έχω βάλει τείχος, okay. Το τείχος μου είναι αυτό. Είναι αυτά τα τείχη. Όσο ανεβαίνεις level θα το κάνω όλο γύρω και θα το μεγαλώσω, το επεκτείνω λίγο προς τα μέσα. Ναι, θα το κάνω όλο εδώ πέρα και στις άκρες θα το κάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το τείχος μου. Gold mines, αυτά είναι για το χρυσό εδώ πέρα. Ο Immortal προστατεύει αυτά. Αυτό είναι level 6, γιατί εγώ δεν θα level 6. Λοιπόν, αυτό θα το κάνουμε εδώ, ένα speed up. Ωραία, το κάναμε, όχι, τώρα το κάνουμε, ωραία. Τώρα δεν έχουμε και XP, αλλά για να είμαστε σίγουροι, αυτό θα χαλάσουμε τα σφαίρια, παιδιά, εντάξει, όμως δεν πειράζει. Σοβαρά, όχι. 1, 2. Και σιγά σιγά δεν έχουμε. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να κάνουμε ακόμα μια μάχη. Στο dungeon, ναι, καλά, εγώ θα κάνω. Άντε, πόση ώρα γράφω? Ωραία, μια μάχη τελευταία, εντάξει. Είσαι. Τι είναι λίγο βλάκας, εδώ συμφάνεται. Τι έκανες? Ρε, κάνω την άμεση, κοιτάξτε τι έκανε. Θα μας σκοτώσουμε αυτά, άμα μας τις θα κάνουμε ένα battle, έπαιχαν σύρι. Ναι, θα το φάνε. Ωραία, μιλάω, druid και αυτός. Λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά, θα το σταματήσω λίγο εδώ. Θα κάνω μια παύση, πάω να τους κάνω κλικ και να κάνω μια κλειστά μαγειρία στη δική και αποτυχία. Λοιπόν, κόβω και θα... Ωραία, βρήκα από μάχη. Πάμε, να τους μπας και τους διαλύσουμε λίγο. Αλλά δεν νομίζω, γιατί να έχει βάλει καλούς παίκτες. Εκτός από αυτό με το σφυρί. Δεν διάλυσαμε το πρόβλημα. Εντάξει. Παιδιά, δεν ξέρω να βάζετε μόνο Legends, γιατί οι Barbies δεν κάνουν κάτι, οι Barbarians. Τέλος πάντων, δεν κάνουν τίποτα. Μόνο Legends βάλτε. Και μην βάζετε Ordinary και... Γιατί Ordinary είναι μόνο να δίνουν level στους Elite και στους Elite και στους Legends, είναι Ordinary να δίνουν τα levels τους. Λοιπόν, ναι, όχι Golems, πώς λέγεται. Θα βγει 10 λεπτό το βίντεο. Λοιπόν, θα προχωρήσω εγώ στο ένα. Έβαλα έναν Barbarian. Κοιτάξτε πώς σκοτώνεται, την έβαλα. Με 3 χιλιάδες σκοτώνεται. Πόσο πιο άχρηστος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Σήμερα, και κάνουμε και λίγο αυτό. Πήραμε, είναι άλλη ιστορία αυτό. Ναι. Είναι για να μας αρέσει πάλι να ξεκλειδώσουμε μάλλον το Vlad Dracula. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και θα τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας.